Πάμε να αρχίσουμε γιατί δεν προλαβαίνουμε τίποτα σήμερα. Λοιπόν, καλησπέρα σας, εδώ είμαστε. Ξεκινάμε ώρα για μπλε, Λίμπερο 107,4. Στο μικρόφωνο ο Γιώργος Ματζιούκης, απέναντί μου στη στιγμή του ήχου Βασίλης Καβαδίας. Δεν είμαι μόνος μου όμως, υπάρχει κόσμος και κοσμάκης εδώ στο στούντιο, Λέοντος Οφού 18 στον έκτο όροφο, που θέλω να πιστεύω ότι μέχρι τις 8, 8 και κάτι που θα φύγουμε θα αυξηθούν οι σακούλες μας ακόμα περισσότερο. Παράλληλα με τα θέματα του Ηρακλή και τις συνεντεύξεις που έχουμε ετοιμάσει για την επικαιρότητα, η οποία έχει πολλά να μας δώσει, έχουμε και παιχνίδια αύριο σε μπάσκετ βόλεϊ, έχουμε και ποδόσφαιρο εξελίξεις και γεγονότα που πρέπει να καταγράψουμε. Σας θυμίζουμε ότι... Πώς? Γεια σου Κέλλη. Σας θυμίζουμε ότι είμαστε παρέα με την Αρρωγή Θεσσαλονίκης εδώ για ακόμα μια φορά ως ώρα για μπλε και χαιρόμαστε γι' αυτό, γιατί είμαστε και μέλη εδώ και χρόνια της Αρρωγής Θεσσαλονίκης και συγκεντρώνουμε τις σακούλες μας με τρόφιμα. Να δώσω όμως να τα πει καλύτερα η Κέλλη, να μην τα πω εγώ. Γεια σου Δέσποινα, γεια σου Ηλιάνα. Εσένα δεν σε χαιρετάω. Είναι τα ντροπαλά κορίτσια που κάθονται έξω. Ναι. Γεια σου Κέλλη. Κάποια στιγμή θα τα φέρουμε μέσα. Η Αρρωγή Θεσσαλονίκης είναι εδώ στην ώρα για μπλε. Η Αρρωγή Θεσσαλονίκης είναι. Περιμένουμε και άλλους. Περιμένουμε. Και... Τίποτα δεν κάναμε. Ναι. Ακόμα. Ναι. Όχι, περιμένουμε και άλλους εθελοντές. Περιμένουμε, αλήθεια. Ναι, περιμένουμε και άλλους εθελοντές. Θα σκάσουν μύτη, είναι οι καθυστερημένοι. Θέλω να πω ευχαριστώ στους ανώνυμους φίλους και φίλες που. Α, μία ανώνυμη έχουμε έξω. Που έφερε. Μία ανώνυμη είναι έξω. Τα όσα έφερε. Ψηλή ανώνυμη. Ψηλή ανώνυμη. Σε έναν παλίκαρο που δεν ξέρω αν μας ακούει, να τον έχει ο Θεός καλά, που το μεσημέρι έφερε όλα αυτά που έφερε και τα έχουμε εδώ έξω, χωρίς να πει ποιος είναι. Και τον τιμά και αυτόν ιδιαίτερα το γεγονός. Και περιμένουμε μέχρι τις 8 και κάτι να έρθουν κι άλλοι. Θέλω έτσι για πρόλογο. Mm-hmm. Ποιοι είμαστε, τι κάνουμε, άσχετα αν τα έχουμε πει πολλά χρόνια εδώ στην εκπομπή, δεν έχει σημασία, μπορεί κάποιος να μας ακούει για πρώτη φορά. Είμαστε εθελοντές από την Αρρωγή Θεσσαλονίκης, είμαστε όλοι μια ομάδα εθελοντών πολιτών. Η δράση μας είναι από το Μάιο του 2012, σε δύο μήνες κλείνουμε τα έξι χρόνια δράσης. Έξι χρόνια, Γιώργο. Ο μεγάλωσες. Λοιπόν, εγώ ίδια, όμως. Μη σου πω καλύτερη. Ναι. Λοιπόν, και επί περίπου λοιπόν έξι χρόνια, η ομάδα μας έχει στόχο να στηρίζει οικογένειες οι οποίες έχουν άμεση ανάγκη όσον αφορά τα τρόφιμα μακράς διάρκειας, χαρτικά, απορριπαντικά και είδη προσωπικής υγιεινής. Για σήμερα, κυρίως αυτό που έχει να κάνει με τις ανάγκες για τις οικογένειες, οικογένειές μας τις λέω, συγχωρέστε με για το πρώτο πληθυντικό, έχει να κάνει με ηλιέλαιο, με ντοματοχυμούς, με κονσέρβες, με γάλατα μακράς διάρκειας. Ακριβώς. Δημητριακά, ξεχνάω κάτι. Δημητριακά, πρωινά, πάντα είναι χρήσιμα. Μπράβο. Πρωινά για τα παιδιά, γενικά. Μπράβο. Τρόφιμα για τα παιδιά. Και ήδη έχουμε αρκετά από αυτά. Καλά είμαστε. Να πούμε καλά ότι είμαστε. Σήμερα, ναι. Από το πρωί, από τις 11 το πρωί, ήμασταν όλοι στην αποθήκη. Κάποια ήταν και από πιο μπροστά, κάποια ήταν και μέρες πριν. Και ετοιμάζανε Δέσποινα. Κάποιοι Δέσποινα δεν κοιμήθηκαν. Κάποιοι ετοιμάζανε Δέσποινα. Μπράβο, Δέσποινα. Η άλλη ανώνυμη. Ναι. Λοιπόν, την αγαπάμε, τη λατρεύουμε. Και δώσαμε σήμερα τρόφιμα, λοιπόν. Δώσαμε πακέτα, δώσαμε τα πασχαλινά πακέτα. Μοιράστηκαν στις οικογένειες και το μόνο πρόβλημα που είχαν σήμερα, λοιπόν, οι οικογένειες. 42 πακέτα μοιράστηκαν. 42. Ναι. Μπράβο. Το μόνο πρόβλημα, λοιπόν, που είχαν σήμερα οι οικογένειες, σχεδόν όλες ήταν ένα. Ότι ήταν ασήκωτα και δύσκολα μετακινήσιμα. Ήταν τόσα πολλά αυτά που δώσαμε. Ήταν τέτοια χαρά μας, γιατί θέλουμε αυτά να είναι τα προβλήματα. Να μην μπορούν να είναι τόσα πολλά τα τρόφιμα και τα είδη σούπερ μάρκετ που δίνουμε, που να μην μπορούν να τα πάρουν. Αυτό. Ωραία. Δώσαμε και τσουρέκια και μένεις κόκκινα εδώ, αυγά και λαμπάδες. Εδώ είμαστε, εδώ, συλλέγουμε. Καταγράψω συλλέγουμε. Εγώ και ανώλευκη επικαιρότητα για τα του Ηρακλή. Ναι. Και είμαστε εδώ, λέω, το Σοφού 18, έκτο όροφο για τις οικογένειες της Αρρωγής Θεσσαλονίκης, που είναι 42 όπως ακούσατε. Περιμένουμε τις σακούλες σας, τα τρόφιμα, ό,τι έχετε, ό,τι αγαπάτε. Κάποιοι μας έχουν δώσει και ρούχα, δεν πάνε χαμένα, μην στεναχωριέστε. Όχι, σήμερα δώσαμε και ρούχα. Δώσαμε καρότσι. Και τα ρούχα. Ένα ποδηλατάκι δίνουμε γενικώς. Ό,τι έρχεται. Έχουμε καμιά ωρίτσα σίγουρα εδώ. Σημασία δεν έχει μόνο το τι θα κάνουμε σε αυτήν την ώρα. Σημασία έχει για ακόμη μια φορά να γίνει γνωστή η Αρρωγή Θεσσαλονίκης και το έργο της. Και σημασία έχει
να πάτε και στην αποθήκη να αφήσετε ό,τι θέλετε. Να πούμε συγγνώμη που σε διακόπτω για μία ακόμα φορά ότι δεν παίρνουμε χρήματα, δεν υπάρχει ταμείο στην ομάδα. Όχι, μόνο επιταγές από σούπερ μάρκετ. Να το πούμε, δώρο επιταγές. Να το πούμε για μία ακόμα φορά. Το Celtic Θεσσαλονίκη Fan Club είναι για ακόμη μια φορά εδώ. Έχουμε κάνει καμιά 80 εκπομπές για την αργή Θεσσαλονίκη στις 82. Έχουν έρθει. Α, ήρθανε. Άντε, βγες έξω να τους υποδεχτείς. Άντε, βγες έξω. Λοιπόν, θα τα πούμε σε λίγο ξανά με την Κέλλη και με όλους όσους έρχονται εδώ να αφήσουν τα τρόφιμά τους. Και μπράβο σε όλους. FM καινούργιο το μήνυμά σας, αποστολή στο 54526. Θυμίζουμε ότι το SMS έχει χρέωση 1,24 ευρώ συμπεριλαμβανομένου του ΦΠΑ και χρέωσεων κινητής τηλεφωνίας. Το mail μας είναι blueliberopapakiyahoo.gr. Είπα μεγάλη εβδομάδα που είναι να είμαι λίγο ήρεμος, να μην εκνευρίζομαι, να μην φωνάζω. Μεγάλη Τρίτη σήμερα. Αλλά δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Βέβαια αυτό που έκανε ο Άρης Παλαιοχωρίου το περιμέναμε. Το περιμέναμε καιρό τώρα. Από τη στιγμή που έβλεπε ότι στο αγωνιστικό κομμάτι δεν μπορεί, από τη στιγμή που έβλεπε μετά το 0-0 με τον Ηρακλή στο Παλαιοχώριο ότι θα τερματίσει δεύτερος. Μπήκε σε αυτή τη διαδικασία υπομνήματος, καταγγελίας, έστασης. Δεν έχει σημασία να παίζουμε με τις λέξεις. Σημασία έχει ότι έστειλε ένα χαρτί ο Άρης Παλαιοχωρίου στην ΕΠΟ. Για το οποίο χαρτί, βάσει λογικής, βάσει δεδομένων, βάσει καταγραφής γεγονότων, κανονικά, γιατί μην ξεχνάμε σε ποια χώρα ζούμε, δεν έχει καμία τύχη. Γιατί δεν έχει καμία τύχη? Γιατί το Παλαιοχώρι υποστηρίζει ότι ο Ηρακλής δεν συμμετείχε ποτέ στη Β' Εθνική, δεν δήλωσε συμμετοχή ποτέ στη Β' Εθνική, αλλά επειδή τα γραπτά μένουν, υπάρχουν κανονικά στα χέρια των διοικούντων του ποδοσφαιρικού Ηρακλή τα έγγραφα που αποδεικνύουν και τα έγγραφα υπάρχουν και δηλώσεις υπάρχουν και το διαδίκτυο είναι πλούσιο, μπορεί κάποιος να το βρει, ότι ο Ηρακλής δήλωσε κανονικά συμμετοχή, πλήρωσε κανονικά 3.500 ευρώ παράβολο, αν θυμάμαι καλά το ποσό τότε, για να παίξει στη Β' Εθνική, άσχετα αν μετά δεν έπαιξε. Μπήκε κανονικά στους ομίλους του κυπέλου Ελλάδος με όφη από όλη να σμήνεις και πλατανιά. Το θυμάμαι σαν χθες ο Παπαθανασάκης να κάνει και δηλώσεις σε κάμερες έξω από την κλήρωση την οποία είχε δώσει το παρόν ο ίδιος και να λέει: είναι βατή η κλήρωση, θα περάσουμε στο κύπελο. Δεν θυμάμαι στο θεσμό του κυπέλου να παίρνουν μέρος ομάδες γάμα εθνικής. Πώς το Παλαιοχώρι λέει ότι από την Α πήγε στη γάμα ο Ηρακλής απευθείας? Καταλαβαίνουμε ότι είναι μια τρύπα στο νερό αυτό που κάνει. Και εύχομαι να μην ξαναγίνουμε γραφικοί για να λέμε τα αυτονόητα. Γιατί δυστυχώς όπου υπάρχει Ηρακλής υπάρχει αδικία. Υπάρχει ένσταση. Ένας φίλος έγραψε σήμερα: καλοκαίρι μύρισε νέα ένσταση κατά του Ηρακλή. Γιατί όλα αυτά τα χρόνια κάποιος τον κυνηγάει τον Ηρακλή. Παραμένει στην κατηγορία, να το ρίξουμε. Πετυχαίνει εκείνο, να το ρίξουμε. Είναι πρώτος τώρα να του κάνουμε μια ένσταση. Να μην παίξει τα μπαράζ. Δεν έχει τύχει αυτό που κάνει το Παλαιοχώρι. Στην Ελλάδα όμως θα πρέπει ο Ηρακλής να είναι προετοιμασμένος, γιατί και πέρυσι δεν έγινε το αυτονόητο. Πέρσι δεν έγινε το σωστό, πέρσι δεν έγινε το δίκιο, πέρσι έγινε το άδικο, πέρσι έγινε η παρανομία, πέρσι έγινε το σκάνδαλο. Κάτι που φέτος θέλουν να κάνουν υπέρ του Παναθηναϊκού και όποιων άλλων ομάδων. Τα μάθατε τα σημερινά, έτσι? Τα μάθατε τα σημερινά ότι θα ξαναψηφίσουν αύριο Τετάρτη η ΠΑΕΤ Super League για να μην ισχύσει η ποινή του υποβιβασμού για τις ομάδες που δεν παίρνουν αδειοδότηση. Να τη χαίρεστε την εξυγίανσή σας, να χαίρεστε και το πρωτάθλημά σας. Πραγματικά εγώ πλέον δεν ξέρω αν θέλω να δω τον Ηρακλή Super League. Σε αυτή τη Super League. Ποιο πρωτάθλημα και ποια Super League? Ρίχνουν όσους θέλουν, κρατάνε όσους θέλουν, ανεβάζουν όσους θέλουν, με το όπως θέλουν και το έτσι θέλουν. Και εμείς να κάνουμε τι? Να τους κάνουμε τη χάρη κάθε φορά να ξεσπούν πάνω στον Ηρακλή? Δηλαδή, ποιο το νόημα? Ποιο το νόημα? Βέβαια, πάνω σε αυτό, για να μην παρεξηγηθώ που είπα πριν, για ένα λόγο θέλουμε να ξαναδούμε τον Ηρακλή Super League, για να σας σπάσουμε τα νεύρα. Για ακόμη μια φορά. Όσες φορές και να τον ρίχνετε, τόσες φορές θα ξανανεβαίνει. Θα δώσουμε λεπτομέρειες σε πολύ λίγο για το ποδόσφαιρο. Να πω αύριο έχουμε αγωνιστική δράση στο μπάσκετ. Είναι και κλεισμένο το θυρόν στις 5 Ηρακλής Δούκας.
για την Α2. Περισσότερα θα πούμε αργότερα. Και αύριο φυσικά υπάρχει το πολύ μεγάλο match που δίνει Ευρώπη. Ηρακλής Κηφισιά στις 6 στη Μίκρα για το βόλεϊ. Επίσης θα δώσουμε λεπτομέρειες σε πολύ λίγο. Σας είπα κάποια πράγματα για όσους δεν γνωρίζουν, γιατί περισσότερο γνωρίζουν τι έχει γίνει σήμερα. Το είχαμε καταγράψει και ο φίλος μου Χαρίλαος το είχε πει εδώ και το είχε γράψει τις προηγούμενες μέρες ότι το Παλαιοχώρι ετοιμάζει αυτό που έκανε σήμερα. Αλλά ο Ηρακλής φυσικά δεν θα τα αφήσει έτσι. Ο Ηρακλής είναι έτοιμος, έχει όλα τα απαραίτητα έγγραφα στα χέρια του και θα κινηθεί γιατί πρέπει να κινηθεί, γιατί δεν γίνεται για ακόμη μια φορά να μας κοροϊδεύουν μπροστά στα μάτια μας. Να δώσουμε την καλησπέρα μας στον πρόεδρο του ποδοσφαιρικού Ηρακλή, τον Νίκο Βαφιάδη, ο οποίος είναι στην γραμμή μας. Καλησπέρα. Καλησπέρα Γιώργο και σε εσάς και στους συνοπαδούς μας. Ήταν κάτι αναμενόμενο αυτό που έγινε σήμερα. Φαντάζομαι και εσύ και οι υπόλοιποι το περιμένατε από τη στιγμή που το Παλαιοχώρι δεν κατάφερε αγωνιστικά να αφήσει δεύτερο τον Ηρακλή και είδε την πλάτη του να τερματίζει πρώτος. Περιμέναμε ότι θα μπει σε αυτή τη λογική. Μπήκε σε αυτή τη λογική, κατέθεσε αυτό που κατέθεσε, το κοινοποίησε, το έστειλε στην ΕΠΟ και από εκεί και πέρα ποια είναι η αντίδραση του Ηρακλή και η επίσημη πλέον, έτσι. Η επίσημη αντίδραση του Ηρακλή θα έχει να κάνει σε περίπτωση που υποβληθεί ένσταση. Αυτή τη στιγμή έχει υποβληθεί ένα επώνυμα. Εμείς από την πλευρά μας έχουμε όλα τα απαραίτητα δικαιολογητικά που δηλώνουν ότι ο Ηρακλής συμμετείχε κανονικά στο πρωτάθλημα της Β' Εθνικής, δηλώνοντας και την ομάδα στη Β' Εθνική με την αίτηση. Έχουμε και το καταθετήριο του παράβολου των 3.500 ευρώ που χρειαζόταν η ομάδα για να συμμετέχει στο πρωτάθλημα της Β' Εθνικής. Βεβαίως υπάρχουν τα πρόστιμα... Και τα ο θεσμός του κυπέλου, έτσι. Ακριβώς. Με όφη Απόλλωνας Μήνης και Πλατανιά που είχε γίνει κλήρωση. Επειδή το κύπελο προηγούνταν του πρωταθλήματος, μπράβο, επειδή δεν κατέβηκε ο Ηρακλής να αγωνιστεί, πήρε τα πρόστιμα τα οποία αναλογούσαν στην ΠΑΕ, αλλά ξεχνάνε και κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Εάν ο Ηρακλής δεν είχε συμμετέχει στο πρωτάθλημα της Β' Εθνικής, όταν δεν κατέβηκε στα δύο παιχνίδια του κυπέλου, δεν θα έβγαζε απόφαση η ΕΠΟ για υποβιβασμό του Ηρακλή στο πρωτάθλημα της Γ' Εθνικής. Την οποία επίσης έχετε σε έγγραφο στα χέρια σας. Το οποίο θα το ζητήσουμε τις επόμενες. Εγώ έχω τη δήλωση του... Α, από την ΕΠΟ θα το πάρετε αυτό. Ναι, ναι, ναι. Ακριβώς. Την πρώην δήλωση του, τα έγγραφα που έχουμε αυτή τη στιγμή στα χέρια μας, είναι η δήλωση στο ποτάλημα της Β' Εθνικής από τον πρώην μεγαλομέτοχο τον κύριο Παπαθανασάκη. Έχουμε το καταθετήριο από την τράπεζα, στο οποίο δηλώνει ότι είναι το παράβολο για τη συμμετοχή στο ποτάλημα της Β' Εθνικής. Και έχουμε επίσης και τη δήλωση αποχώρησής του από αυτό, λόγω του ότι δεν πληρούσε τα οικονομικά κριτήρια που χρειαζόντουσαν. Όσον αφορά αυτό, τα πρόστιμα είναι γνωστά, δεν χρειάζεται. Ναι. Θα το έχουμε και εγγράφος και αυτό, αλλά είναι γνωστά ούτως ή άλλως 50.000, 8.000. Το μόνο πράγμα που μας λείπει είναι και η απόφαση της ΕΠΟ που υποβίβαζε τον Ηρακλή λόγω μη συμμετοχής στο αγώνες κυπέλλου. Από τη στιγμή που ένα ουδέτερος, αν μας ακούσει τώρα να μιλάμε, και δεν έχει σημασία που μιλάμε για τον Ηρακλή, έτσι, ο πιο ουδέτερος στο πλανήτη θα διαπιστώσει ότι μιλάμε για μια πολύ εύκολη περίπτωση. Από τη στιγμή που το ΚΑΠ, το άρθρο 2, λέει αυτά που λέει, αλλά ο Ηρακλής έχει κάνει ακριβώς αυτά που λέει. Δηλαδή και έχει δηλώσει συμμετοχή και έχει πληρώσει παράβολο και στη κλήρωση του κυπέλου μπήκε και πρόστιμα για το ότι δεν έπαιξε έφαγε. Τότε για ποιο λόγο το Παλαιοχώρι μπήκε σε αυτή τη διαδικασία για μια τόσο εύκολη υπόθεση? Εκτός κι αν πάμε στην άλλη λογική του Ελαδάρα ομαδάρα και τα κάνουν όπως τα κάνανε το καλοκαίρι. Εκτός κι αν πάμε εκεί. Και δεν ξέρω αν αυτό το σας ανησυχεί καθόλου. Αυτό ακούσε. Εγώ με το που ακούστηκαν και όλο το Συμβούλιο βρεθήκαμε για να συζητήσουμε αυτό το πράγμα. Επειδή έχουμε καεί από το χυλό, φυσάμε και το γιαούρτι. Εννοείται ότι δεν πρόκειται Γιατί κανονικά θεωρείται εύκολη η περίπτωση. Η υπόθεση και το 2011 ήταν εύκολη και το 2017 ήταν και του εύκολη. Του καλοκαιριού. Ακριβώς. Επειδή όλες οι υποθέσεις εύκολες είναι, αλλά όταν έρχεται στο επίκεντρο η λέξη Ηρακλής, τα πάντα είναι περίεργα και τα πάντα είναι δύσκολα και τα πάντα ανακαλύπτουν και κάνουν εφευρέσεις. Εμείς ήδη θα ξεκινήσουμε μία σειρά συναντήσεων. Θα επιδιώξουμε άμεσα να βρεθούμε και με τον πρόεδρο της ΕΠΟ, τον κύριο Γαμένο, για να του κοινοποιήσουμε και να συζητήσουμε μαζί τους ότι δεν γίνεται για ακόμα μία φορά ο μοναδικό θύμα στις όλες οι περιπτώσεις να είναι ο Ηρακλής, γιατί έχουμε και πάλι τον νόμο με το μέρος μας. Ναι. Δυστυχώς όμως, επειδή
η περίπτωση του καλοκαιριού, στην οποία προεξήχαμε κάποιοι άνθρωποι, οι οποίοι συζητήσαμε την Επιτροπή Σωτηρίας. Αν με ρωτούσες, Νίκο, αν υπάρχει περίπτωση να υποβιβαστούμε, θα σου έλεγα όχι και τελικά διαψεύτηκα. Θεωρώ ότι θα κάνουμε όλες τις απαιτούμενες ενέργειες για να προασπίσουμε τα συμφέροντα του Συλλόγου για μια εύκολη υπόθεση όπως είναι αυτή, η οποία δεν ξέρουμε όμως τι τροπή θα πάρει, γιατί ζούμε στην Ελλάδα. Γιατί είμαστε αυτή τη χώρα, ναι. Ελλαδάρα μαδάρα. Εμείς τα χαρτιά τα οποία έχουμε είναι αδιάσυστα, είναι χαρτιά τα οποία μας έδωσε η ίδια η ΕΠΟ, γιατί εγώ επειδή άρχισα να νιώθω, πίστευα ότι ίσως υπάρξει έστω και κάποιος που θα το κάνει αυτό, έχω ζητήσει και έχω αυτά τα χαρτιά στην κατοχή μου που είχε κάνει μετά από ο κύριος Παπαθανασάκης αυτά τα πράγματα. Ίσως ήταν και το μοναδικό καλό στη σωρία εγκλημάτων τον οποίο έκανε όλο το προηγούμενο διάστημα για να οδηγηθεί ο Ηρακλής από την Α στη Γ και με όλες αυτές τις καταστάσεις. Σήμερα συζητήσαμε, ήδη θα το αναθέσουμε και σε κάποιο νομικό επιτελείο το οποίο θα ξεκινήσει να τρέχει αυτή την υπόθεση και θα δούμε πώς θα εξελιχθεί. Γιατί γίνεται σήμερα μια ζημιά, επικοινωνιακή ζημιά. Υπάρχει ποδοσφαιρικό τμήμα, υπάρχουν παίχτες, έτσι. Ουέ και αλίμονο αυτό να μπει το πράγμα στα αποδυτήρια ότι ξέρεις τι, θα παίξουμε μπαράζ, μήπως γίνει κάμια στραβή, γιατί στην Ελλάδα ζούμε και τι γίνεται. Πρέπει να φύγει αυτό το πράγμα όσο πιο γρήγορα γίνεται. Αυτό το πράγμα, επειδή ευτυχώς έχουμε την τύχη να έχουμε ανθρώπους που νιώθουν και είναι Ηρακλής και είναι τύχη το ότι αυτοί οι άνθρωποι βρίσκονται κοντά στον Ηρακλή, έχουν περάσει ήδη το μήνυμα στους ποδοσφαιριστές ότι εσείς είστε τακτοποιημένοι σε όλες τις υποχρεώσεις από το σωματείο, στόχος σας είναι να προπονείστε και να είστε έτοιμοι όταν θα ξεκινήσουν τα play-off να συμμετέχετε σε αυτά. Δεν είναι θέματα τα οποία σας αφορούν. Έχετε κάνει αυτό το πρώτο βήμα, το οποίο ήταν να τερματίσετε πρώτοι και να ανακηρυχτείτε πρωταθλητές. Έχει μείνει το δεύτερο βήμα. Γι' αυτό κιόλας εμείς από σήμερα ξεκινήσαμε ήδη. Ψάχνουμε να δούμε να είμαστε απολύτως έτοιμοι σε περίπτωση που γίνει οτιδήποτε. Γιατί πολύ καλά κάνουν κάποιοι και βγάζουν ότι η παράγραφος 2 του ΚΑΠ λέει αυτό. Αλλά δεν γράψανε, και εκεί είναι που τσατίζομαι με πάρα πολλούς οι οποίοι ασκούνε το επάγγελμα της δημοσιογραφίας και γράφουν μόνο ότι τους βολεύει και το υπόλοιπο. Αυτό λοιπόν το άρθρο το οποίο επικαλούνται έχει α, β και γ. Εγώ έχω δει σε όλους να αναγράφεται η α περίπτωση και η β περίπτωση. Η γ περίπτωση που είναι η περίπτωση του Ηρακλή, γιατί δεν αναγράφεται? Διότι δεν συμφέρει. Και τελικά το πρόβλημα δηλαδή σε όλη την Ελλάδα είναι ο Ηρακλής. Καλά, αυτό εννοείται. Σήμερα φαντάζομαι ενημερώθηκες ότι θα ψηφίσουν οι ΠΑΕ στη Super League για να μην ισχύει η ποινή του υποβασμού στις αδειοδοτήσεις. Ακριβώς. Όπως έγινε και το 2011. Μόλις έπεσε ο Ηρακλής, το 2012 άλλαξε η αδειοδότηση και οι ομάδες. Νίκο, ρωτάει ένας φίλος πότε θα ξέρουμε οριστικά για την εξέλιξη αυτού που συζητάμε. Οι εξελίξεις αυτού που συζητάμε, οι για εξελίξεις τώρα αυτού περιμένουν από την νομική υπηρεσία. Από ό,τι άκουσα από κάτι δηλώσεις που έκανε ο πρόεδρος της Επιτροπής της ΓΑΜΑ Εθνική Υπηρεσία, ο κ. Ψαρόπουλος, ναι. Θα τον ανακηρύξουμε πρωταθλητή. Και ότι θα παίξει κανονικά στα μπαράζ. Μπράβο. Τώρα τα υπόλοιπα, επειδή καταλαβαίνετε, δεν θέλω να κάνω προβλέψεις, γιατί δεν θέλω να δίνω ψεύτικες ελπίδες ή να πω ότι συστάδε του μηνός. Είναι κάτι το οποίο ξεκίνησε σήμερα. Και εμείς ξεκινάμε από σήμερα να ετοιμαζόμαστε για να είμαστε όσο το δυνατόν πιο έτοιμοι. Βεβαίως είχαμε την τύχη ή μάλλον την ευστροφία να μαζέψουμε τα χαρτιά που αφορούσαν το προηγούμενο καθεστώς και να τα έχουμε στα χέρια μας. Οπότε δεν ψάχνουμε τέτοιου είδους χαρτιά. Τα χαρτιά που θα ζητήσουμε είναι να μας κοινοποιηθεί η απόφαση ξανά του υποβιβασμού λόγω μη συμμετοχή στο κύπελλο και τα πρόστιμα τα οποία είναι στα διάρκεια, τα οποία είναι εύκολο να τα βγουν. Ειλικρινά, αν με ρωτήσεις για το αν έχει τύχει το Παλαιοχώρι, θεωρώ ότι δεν έχει καμία απολύτως τύχη. Καταρχήν, το Παλαιοχώρι δεν έχει κανένα ένομο συμφέρον για να συμμετέσχει έναντι του Ηρακλή. Ναι, γιατί όπως είπε ο κύριος Ψαρόπουλος, αν γίνει κάτι, θα πάρει τη θέση του Ηρακλή κάποιος άλλος και όχι το Παλαιοχώρι. Αυτός που παίζει τα μπαράζ δηλαδή. Οπότε δεν μπορώ να καταλάβω γιατί το κάνανε αυτό που κάνανε. Είναι τόσο αυτογκόλ αυτό που κάνανε. Τέλος πάντων, δεν μας ενδιαφέρει. Μας ενδιαφέρει ο Ηρακλής να πετύχει το αγωνιστικό σκοπό. Μας ενδιαφέρει καθαρά ο Ηρακλής. Πες μου και κάτι τελευταίο. Γιατί έχω και την ανακοίνωση μπροστά μου σημερινή του ποδοσφαιρικού τμήματος. Για τα μήνυ διαρκείας, έτσι μια ενημέρωση προς τον κόσμο για να γνωρίζει εν ώψη τον Μπαράζ.
Ακούστε, επειδή είπαμε ότι ο στόχος αυτής της διοίκησης ήταν από την αρχή έως το τέλος να αναλάβει και να μην αφήσει κανένα χρέος, όταν λοιπόν και εφόσον τελειώσει η ομάδα, αποφασίσαμε ότι πρέπει να βγουν κάποια μίνι διαρκείας, όπως ήθιστε στους αγώνες play-off, γιατί καταλαβαίνει και ο κόσμος ότι θα είναι αυξημένα τα έξοδα, γιατί άλλο είναι το η ομάδα να αγωνίζεται π.χ. στην Αλεξάνδρεια να παίρνει ένα λεωφορείο και να γυρνάει, και άλλο να πάει στη Λευκάδα που θα πρέπει να έχει ξενοδοχεία, θα πρέπει να έχει μετακινήσεις, καταλαβαίνετε, φαγητά και όλα τα σχετικά τα οποία γίνονται σε αυτές τις περιπτώσεις για να μπορεί και η ομάδα να ξεκουραστεί. Γιατί μπορεί να πας τώρα να πας στην ομάδα στο Βόλο να παίξεις το μάτι και να την ξαναγυρίσεις. Θα πρέπει και η ομάδα να καθίσει να ξεκουραστεί, γιατί είναι άνθρωποι. Δεν είναι μηχανές. Υπάρχουν έξοδα. Υπάρχουν έξοδα. Υπάρχουν, θα είπε, και θα είναι αυξημένα τα έξοδα. Επειδή καταλαβαίνετε ότι ίσως χρειαστούν έξοδα για δικηγόρους, πιθανότητα χρειαστεί να παραστούμε σε ένα διαιτητικό δικαστήριο για να έχουμε τη σωστή και την πιο καλή εκπροσώπηση την οποία θα μπορούσαμε να έχουμε για να μπορούμε σε περίπτωση που χρειαστεί να αποδείξουμε για ακόμα μια φορά ότι δεν είναι ελέφαντες. Τα λεφτά τα οποία από ό,τι αποφασίστηκε να βγουν σε τιμές των διαρκείας, μιλάμε για τους τρεις αγώνες στις οργανωμένες, στη 10 ας πούμε, να είναι 20 ευρώ, στη θύρα της 13 να είναι 30 ευρώ και για τη θύρα των επισήμων να είναι 50 ευρώ. Δηλαδή ένα ποσό το οποίο δεν είναι τεράστιο, δεν είναι... Και ειλικρινά πρέπει ο κόσμος να αγκαλιάσει αυτή την προσπάθεια, γιατί έχουν μείνει από όλη τη χρονιά 2 μήνες ακόμα για να μπορέσουν να βγουν, να μην δημιουργηθεί κανένα καινούριο χρέος, να είμαστε απολύτως συνεπείς σαν σωματείο απέναντι και στους εργαζόμενους και στους ποδοσφαιριστές και στους προμηθευτές και σε όλους, για να μπορούμε του χρόνου, αν όλα και εφόσον πάνε όλα καλά, του χρόνου να είμαστε μια καθαρή ομάδα η οποία δεν θα κοιτάει πίσω της για να δει τι θα βρει μπροστά της, να δει και πώς θα μπορέσει να διευθετήσει τα υπόλοιπα θέματα που αφορούν την προηγούμενη χρήση του κυρίου Παπαθανασάκη, τι θα παραλάβει και από εκεί, για να μπορέσει μετά να βρει και τους κατάλληλους ανθρώπους, ή θα είναι ένας, θα είναι λίγοι, ή θα είναι πολλοί οι οποίοι θα μπορούν να υποκαθιστούν την οικονομική δυνατότητα του ενός, ή για να προχωρήσει στο σχεδιασμό της επόμενης χρονιάς. Γι' αυτό και είναι σημαντικό ο κόσμος αυτή τη στιγμή να έρθει και να ενωθεί δίπλα στον Ηρακλή, γιατί αυτή τη στιγμή ήρθε επιτέλους η ώρα ξανά να ξαναδείξει ο κόσμος την δυναμική, η οποία πραγματικά όταν θέλει κάνει θαύματα. Σωστά. Καλή δύναμη, Νίκο. Σε ευχαριστώ για την ενημέρωση. Ευχαριστώ πολύ. Θα τα πούμε. Και θα σας ενημερώνουμε για σχετικά. Εννοείται. Και για ό,τι χρειάζεται. Εννοείται. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ. Αυτά λοιπόν από τον πρόεδρο του ποδοσφαιρικού τμήματος, τον κύριο Νίκο Βαφιάδη. Παραμένουμε εδώ, συγκεντρώνουμε τρόφιμα για τις οικογένειες αρρωγής Θεσσαλονίκης. Βασίλη μου, βάλε χορηγόρας και επανερχόμαστε. Επιστρέφουμε εδώ στην ώρα για μπλε στο Λίβερο 107,4, αφού ακούσαμε τον πρόεδρο του ποδοσφαιρικού τμήματος, τον Νίκο Βαφιάδη, για όλα αυτά που συμβαίνουν, τα φοβερά και τρομερά. Θα διαβάσω σε πολύ λίγο και την ανακοίνωση του ποδοσφαιρικού Ηρακλή που βγήκε πριν από λίγο. Αλλά συνεχίζουμε, γιατί η εκπομπή μας σήμερα είναι σε δύο ταμπλό, και ενημέρωση για τα του Ηρακλή αλλά και συγκέντρωση τροφίμων για τις οικογένειες της αρρωγής Θεσσαλονίκης που είναι 42, Κέλλη μου. Είναι 42 αυτό το δεν μήνα. Δεν έφυγες, εδώ είσαι. Όχι, όχι, είναι 42 αυτό το μήνα. Στον επόμενο δεν ξέρουμε πόσες θα είναι, μπορεί να αυξηθούν. Ήταν να ετοιμάσουμε, ας πούμε, 40 πακέτα. Ξεκινήσαμε αυτή τη φορά τα πασχαλινά πακέτα για 40 πακέτα. Αλλά προέκυψαν τις τελευταίες τρεις μέρες άλλες δύο οικογένειες που είχαν πραγματικά πάρα πολύ μεγάλη ανάγκη και δεν ήταν δυνατό να τις βγάλουμε εκτός. Οπότε φροντίσαμε, βρήκαμε και άλλα τσουρέκια, άλλα δύο τσουρέκια, βρήκαμε και άλλες λαμπάδες, βρήκαμε και άλλα βαμμένα αυγά. Και άλλα τρόφιμα και άλλα είδη προσωπικής υγιεινής κτλ. Και ετοιμάσαμε και άλλα δύο πακέτα και έτσι γίνανε 42 τα πακέτα που μοιράσαμε αυτό το μήνα. Θέλω να πω κάτι πριν δώσω την πάσα που, την καθιερωμένη πάσα που δίνω με χαρά στο φίλο μου το Δήμο από το Celtic Θεσσαλονίκη Fan Club, τα αδέρφια ημών. Θέλω να πω το εξής, ότι δεν είναι μόνο αυτή η ώρα το τι θα κάνουμε εδώ, που από ό,τι είδα καλά πάμε. Πολύ καλά, πολύ καλά. Πολύ δεν καλά. Είναι μόνο αυτό. Είναι και αυτό που μου είπε ένας καλός φίλος σήμερα, ότι αυτό που γίνεται κάθε λίγο και λιγάκι, είτε Χριστούγεννα, είτε Πάσχα, είτε άσχετη ημερομηνία, είναι να γίνει και γνωστό ότι υπάρχει αρρωγή Θεσσαλονίκης, γιατί πολλοί κόσμοι δεν γνωρίζουν ότι υπάρχει αρρωγή Θεσσαλονίκης. Για παράδειγμα, κάθε μήνα έχουμε ακριβώς τον κάνει. Ίδιο αγώνα. Μπράβο. Κάθε δεν μήνα είναι μόνο θέμα αγώνα, Χριστουγέννων ή ναι. Πάσχα. Και θα δώσω ένα παράδειγμα. Εσείς ξέρετε βέβαια ποιο είναι το παράδειγμα, στον κόσμο δεν θα το πω που μας ακούει, γιατί και αυτός προς τιμή του δεν ήθελε να φανεί. Με πήρε σήμερα η ιδιοκτήτης
μεγάλης εταιρείας. Να. Μεγάλης εταιρείας, με πήρε τηλέφωνο το πρωί και μου είπε: Γιώργο, συγγνώμη που δεν μπορώ να έρθω, αλλά το έμαθα μέσω της ώρας για μπλε και φέρε μου τηλέφωνο κάποιου από την αρχή Θεσσαλονίκης να έρθω με ένα φορτηγό. Έτσι. Και να αφήσω αυτό που θα αφήσω στην αποθήκη που έχει η αρρωγή στην Καλαμάρια. Και να πούμε ότι μας έχει στηρίξει και άλλες δύο φορές. Και άλλη φορά, ναι. Και άλλες δύο φορές. Θα το ξανακάνει. Να είναι καλά, να είναι καλά, να είναι καλά. Ναι. Δήμο, τι γίνεται? Καλά, Γιωργάρα. Εδώ οι Κέλτες είναι κοντά μας. Πες μου κάτι για τους Κέλτες που είναι μόνιμα εδώ. Δεν το συζητώ. Έτσι. Δηλαδή είναι φίλοι μας. Φίλοι μας. Κάνω καρδιές τώρα, αλλά δεν φαίνονται. Σε κάθε εκπομπή είναι εδώ. Έτσι. Και όχι μόνο. Και όχι μόνο. Και σε κάθε. Πώς, πολύ συχνά σε οτιδήποτε και κάνει η αρρωγή της. Και ναι. Μας αγαπάνε. Εντάξει, στο κάλεσμα πάντα ανταποκρινόμαστε. Αυτό είναι δεδομένο. Ναι. Δεν το διαπραγματευόμαστε καν. Ναι. Και πέρα από την προσωπική ανταπόκριση, το ευχάριστο είναι πως η ανταπόκριση είναι άμεση και στους παίκτες της ομάδας. Σε χρόνο τετέ δεν το συζητάμε καν αυτό και δεν θέλω να ευλογήσω τώρα. Παίκτες εννοείς, μην νομίζουν ότι. Ναι, εντάξει, μην είναι τώρα. Ο Μπράουν. Ναι, εντάξει, δεν ήρθε ο Γκρίφιν. Ο Σκοτ Μπράουν, ούτε ο Σαμαράς. Να αφήσουμε παλιά, τρόφιμα. Ναι. Εντάξει. Εννοούμε, εντάξει, εννοώ τα παιδιά τα οποία παίζουν στο καθιερωμένο πλέον πρωτάθλημα Συνδέσμου Ξένων Ομάδων Θεσσαλονίκη, που είναι 6x6. Και παράλληλα η ανταπόκριση ήταν μεγάλη και άμεση και από άλλα clubs, τα οποία λέει, το ενημερώθηκαν 24 ώρες νωρίτερα, ναι. Έτσι για να υπάρχει ακρίβεια σε αυτό το οποίο θα πω. Και Κέλλη ξέρει ότι, εντάξει, πέρα το ότι είμαστε και συμπάθουμε τη Λίβερπουλ, αλλά το ξέρεις ότι και από ότι είχαμε πάει τότε και στο σύνδεσμο. Έτσι, δύο φορές. Έχουν γίνει δύο φορές. Λίβερπουλ και Σέλτικ είναι η πιο πιστή μια... κοντά. Αλλά και τα υπόλοιπα παιδιά. Υπάρχει και από την Ίντερ, νομίζω, πολύ δυνατός δεσμός λόγω ιστορικών ιδιομορφιών δεκαετίες τώρα. Η ανταπόκριση ανάμεση και από το κλαμπ της Marseille που έχει ως έδρα της Θεσσαλονίκη το Marseille Fan Club Le Grex. Να τα ευχαριστήσουμε. Εννοείται. Μπράβο στη Marseille. Και το Inter Club Σαλονίκο είχε άμεση ανταπόκριση. Συμπαθούμε Inter. Και γενικότερα αυτό το οποίο λέω και off the record, σημασία δεν έχει τώρα η δική μου προσωπική. Όχι, αλλού θα το πω προσωπική, ούτε προβολή. Αν λένε τώρα μπαλαδόφατσα, ο Δήμος έφτιαξε το κλαμπ της Celtic και τρέχει. Σημασία έχει μέσα αυτό το οποίο κάνουμε. Θεωρώ ότι το ποδόσφαιρο μας δίνει μια μεγάλη δύναμη και απήχηση. Και αυτή τη δύναμη την οποία έχουμε είναι να την προσωπική μου άποψη πάντα, να τη χρησιμοποιούμε για καλό σκοπό. Και καλό σκοπό θεωρώ ότι είναι η κοινωνική προσφορά. Και γι' αυτό νιώθω χαρούμενος, ευτυχισμένος και δημιουργικός. Μέσα από την ομάδα που έφτιαξα 3 χρόνια τώρα, σε αυτά τα event είμαστε πάντα παρόντες και κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε. Εγώ χαίρομαι για αυτά τα παιδιά, ένα από αυτά είναι ο Δήμος, που δεν μπαίνω, δηλαδή ένα μήνυμα, μία ενημέρωση, αυτό, τίποτα άλλο. Ισχύει. Αν και έρχεται πρώτος. Αν ήταν έτσι όλοι, οι άνθρωποι γενικότερα, θα ήμασταν σε μια ευτυχισμένη ιδανική κοινωνία και δεν θα έχει κανένα πρόβλημα. Σίγουρα θα είχε μαζευτεί μεγαλύτερος όγκος. Γενικά θα ήμασταν καλύτεροι ως άνθρωποι. Θα ήταν καλύτερη η κοινωνία, το συζητάμε αυτό. Μόνο αυτό που ζούμε τα τελευταία 10 χρόνια και που μακάρι να ξυπνήσουμε ένα πρωί και να μην χρειάζεται να υπάρχει η ομάδα μας. Ο Γιώργος το ξέρει ότι αυτή ήταν η ευχή μας από την πρώτη μέρα και ισχύει. Είναι η ευχή μας κάθε μέρα να έρθει ο μήνας που δεν θα χρειάζεται να υπάρχουμε, που δεν θα υπάρχει καμία οικογένεια εκεί έξω που να έχει ανάγκη. Ωστόσο, αυτά τα χρόνια που υπάρχει αυτό το πρόβλημα στην Ελλάδα, το ξέρουμε, και δυστυχώς όσο πάει και αυξάνεται, αυτό το οποίο μας σώζει είναι αυτό ακριβώς. Δηλαδή το ότι ο ένας δίνει το χέρι στον άλλον. Λίγο. Υπάρχει μια άμεση ανταπόκριση, έτσι, άμεση επικοινωνία, έτσι. Και αυτό είναι το ενθαρρυντικό. Η αλληλεγγύη είναι της υπόθεσης. Το μόνο το οποίο μπορεί να μας σώσει. Το μόνο το οποίο μπορεί να σώσει την κατάσταση. Και εγώ τουλάχιστον αυτό που έχω δει τα τελευταία χρόνια ότι είμαστε αλληλέγγυος λαός. Είμαστε. Τι ωραία που τα λέτε και χωρίς εμένα. Δεν έχει τύχει να χτυπήσει. Εντάξει, πήραμε το κολλάι, πιστεύω τώρα. Θα τους αφήσω να κάνουν εκπομπή. Μάθαμε τα κόλπα και τα μυστικά από το καλύτερο. Και πλέον εντάξει τώρα. Κρατήσει χρόνια. Και καλούς φίλους. Λοιπόν, τι γίνεται η Celtic. Η Celtic και η δική μας πάει αρκετά καλά, μπορώ να πω. Εντάξει, η μεγάλη Celtic δεν έχει θέματα εντός συνόρων. Αυτό είναι γνωστό. Έξω θα δούμε τι γίνεται. Έξω εντάξει. Πλέον έχουν αλλάξει τα πράγματα στο παγκόσμιο ποδόσφαιρο. Σ' αγαπάμε τους Κέλτες, Κέλλη. Δεν το συζητώ, είπαμε. Τα δύο Κέλ, Κέλ ή Κέλτες. Κέλ.
Θα την κάνουμε μέλος, θα την κάνουμε. Εννοείται. Δήμο μου, σε ευχαριστώ για ακόμα μια φορά. Να είσαι καλά, Γιώργο. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για ακόμα μια φορά. Σε ευχαριστούμε. Λέοντος αφού 18. Λέοντος αφού 18. Έκτος όροφος. Έκτος όροφος. Είμαστε εδώ, Αρρωγή Θεσσαλονίκης. 42 οικογένειες σας περιμένουν. Εγώ κάποια στιγμή θα το πετύχω. Αλλά θέλω κανένα μήνα για να το σπρώξω όλο αυτό. Ξέρεις, θέλω να πετύχω. Θέλω να μην βλέπω τον Καβαδί απέναντί μου. Όχι, παίζει τέλειες μουσικές. Όχι, δεν κατάλαβες. Θέλω να είναι τόσες σακούλες. Δεν σου κοιτάει. Αγόρι μου. Θέλω να είναι τόσες σακούλες που να μην το βλέπω. Α, μαζί σου, ναι, ναι. Ναι. Πάντως παίζει μουσικά. Θέλω μια μουσικά. Ναι, ναι, εντάξει, άμα δεν ταιριάζαμε, δεν θα κάνουμε εκπομπή. Εδώ δεν διώχνα. Έλα, πες. Ρίχτα εδώ. Θέλω μια μέρα δηλαδή που θα κάνουμε για την αρρωγή. Δεν ξέρω πότε θα είναι. Η επόμενη φορά που θα κάνουμε εκπομπή. Θα πρέπει λίγο να συζητήσουμε. Το... Να μην βλέπω τον Καβαδί από τις σακούλες. Πρόσεξε τώρα την πρόταση που θα σου κάνω. Δηλαδή, πάρτε τις από εδώ, δεν κάνω τα κουμπιά. Θα πρέπει να δούμε πώς μπορούμε να το κάνουμε αυτό το παράδειγμα λίγο πιο συχνά. Εντάξει, δεν λέω μια φορά το μήνα που θα ήταν πάρα πολύ ωραίο. Αλλά. Ξέρω, μια φορά πρέπει το να μας βοηθήσουν και άλλα πράγματα. Ναι, να κάνουμε μια τέτοια. Άλλα πράγματα. Να μας βοηθήσουν μαζί, να στηρίζουμε. Θα το κάνουμε, ναι. Ναι. Θα το να μαζεύουμε τρόφιμα. Και να έχουμε ένα είδος ίσως μόνο. Ναι, σωστά. Πριν αποχωρήσω, αυτό που θα ήθελα να πω εγώ ως δική μου ευχή και προτροπή είναι στα ερτζιανά της πόλης γενικότερα να υπάρχουν και άλλες πολύχρωμες ώρες για μπλε. Την ονομάζω εγώ προσωπικά πολύχρωμη ώρα λόγω της. Πολύχρωμη. Ουράνιο τόξο. Ναι, έτσι. Εντάξει. Η κατάσταση που έχει τώρα στο ελληνικό ποδόσφαιρο την ξέρουμε. Δηλαδή όλα τριγύρω αλλάζουν και όλα τα ίδια μένουν. Δεν υπάρχει τώρα να πω κάτι ή να σχολιάσω κάτι περαιτέρω. Αχ, Δήμο μου, αύριο θα ψηφίσουν να μην πούνε. Εντάξει, τώρα αυτά είναι. Αστεία. Αυτό ακριβώς θα να πω. Φέρτε κανένα ηλιέλαιο, γιατί κατά τα άλλα. Τώρα μέρες που είναι, εντάξει, όλοι θα ψήσουμε το αρνάκι, θα φάμε τη μαγειρίτσα. Και θα τα ξεχάσουμε όλα μετά. Γι' αυτό θεωρώ, ναι, πριν φτάσουμε στο μεγάλο Σάββατο, να βοηθήσουμε αυτές τις οικογένειες είναι τεράστια υπόθεση και έτσι. Μακάρι να πληθαίνει ο κόσμος που και να το μαθαίνει και να ενημερώνεται και να προσφέρει έτσι. Ο καθένας αναλογικά του τι μπορεί. Είναι τεράστια υπόθεση αυτή η αλληλεγγύη. Να πούμε που βρίσκεται και η αποθήκη μας. Αυτά από μένα καλή να το πω εγώ Σλόντσα. Μπράβο, ναι. Το λέω Σλόντσα στη δική μας γλώσσα και τα λέμε σε λίγο. Έτσι. Τα κέλτικα είναι αυτά, ρε Σκέλη, μην με κοιτάς. Ναι, okay. Πες μου για να πάω και σε βόλεϊ θέλω. Εντάξει, λοιπόν, ναι. Να πούμε πού μας βρίσκουν καθημερινά, να δώσουμε πού δύο τηλέφωνα. Πού μας βρίσκουν καθημερινά, ρίχτα. Είναι το 6977-48-46-76 και το άλλο πρέπει να το διαβάσω γιατί το άλλο, δεν το ξέρω απ' έξω. Ένα φυλάδιο θέλω, παρακαλώ. Λοιπόν, και μας βρίσκεται Πανομής 51 στην Καλαμαριά. Λοιπόν. Ήρθε το φυλάδιο. Τα πω εγώ. Ναι, ναι, ναι. 6933-298-020 6977-484-676 Επανομής 51 στην Καλαμαριά. Μην πάτε στην Επανομή. Επανομής 51 στην Καλαμαριά. Η οδός είναι Αρρωγή Θεσσαλονίκης. Μια πολύ ωραία μεγάλη... Να προηγηθεί πρώτα ένα τηλέφωνο. Να προηγηθεί ένα τηλέφωνο. Μπορούν και μέσω του Φουμπού, δεν μπορούνε. Εννοείται. Υπάρχει σελίδα μας... Γράφεται Αρρωγή Θεσσαλονίκης με ελληνικούς χαρακτήρες στο Facebook. Υπάρχει η σελίδα και το group. Κάντε ένα like στη σελίδα μας. Παρακολουθείτε όλες τις δράσεις που έχουμε με συλλογή τροφίμων, χαρτικών απορριπαντικών και ειδών προσωπικής υγιεινής. Έχουμε αρκετές δράσεις το μήνα και θεατρικά και. Πολύ. Πολλές δράσεις. Δημήτρη Μπασδάρα έχω εδώ. Μήνυμα έστειλε. Σας ακούω, Γιωργάρα, ωραία. Ο Μπασδάρα, τα φιλιά μας. Γεια σου, ρε Μπασδάρα. Λοιπόν, ωραία. Λοιπόν, είμαστε εδώ. Περιμένουμε. Βάζω εγώ λίγη επικαιρότητα ακόμα στο μενού και θα κλείσουμε μαζί. Ναι, ναι. Παρέα μας φυσικά ο μεγάλος μας χορηγός, το καφεμάγαζο, στο οποίο μπορείτε να βρείτε Espresso Vento, ελληνικό καφέ, φίλτρου, σοκολάτα σε 8 γεύσεις τσόκολα, βροφήματα, τσάγια βοτάνων, μαολί. Εγώ από πολύ μικρός, δίνω πάσες στον εαυτό μου πριν δώσω πάσες σε αυτό που ξέρει πάρα πολύ καλά να δίνει πάσες, καλύτερα από μένα σίγουρα. Από πολύ μικρός, τον Ηρακλή τον θυμάμαι πάντα στα play-off. Πάντα. Είτε ήταν δεκαετία 90 με τον De Spain. Όχι τον Ρολάντο,
τον Ζωέλ, είτε ήταν με τον Ισραηλινό, τον Γκάτζ, με Κράβαρικ μετά και τα λοιπά. Κάθε χρόνο ο Ηρακλής ήταν στα play-off. Και συνήθως φυσικά πήγαινε και τελικούς για να πάρει κούπα ή κούπες. Αύριο, αν δεν το έχετε πάρει χαμπάρι, ο αυτοκράτορας του ελληνικού βόλεϊ παίζει play-off. Και θέλει με νίκη να κάνει το 1-0 απέναντι στην Κηφισιά και να έρθει ακόμα πιο κοντά σε ένα ευρωπαϊκό εισιτήριο. Σας το ρώτησα και την προηγούμενη εβδομάδα, σας το ρωτάω και σήμερα. Πόσο μας έλειψε να βλέπουμε τον Ηρακλή στην Ευρώπη, πόσο μας έλειψε να ταξιδεύουμε με τον Ηρακλή στην Ευρώπη. Κώστα Προύσαλη, πόσο μας έλειψε? Μας έλειψε πάρα πολύ. Ο Ηρακλής είναι για να παίζει στην Ευρώπη. Καλησπέρα κιόλας. Ο Ηρακλής είναι για να παίζει σε ευρωπαϊκές διοργανώσεις. Ο Ηρακλής είναι για να παίζει στο Champions League. Αλλά φέτος ήρθαμε να κάνουμε το πρώτο βήμα, να ξαναβγάλουμε τον Ηρακλή στην Ευρώπη. Ναι. Αύριο ξεκινάμε τα play-off. Που όλη τη χρονιά παλεύαμε για να έχουμε το πλεονέκτημα έδρας. Τα καταφέραμε, αλλά από αύριο αρχίζει η χρονιά για μας. Μπαίνουμε στα play-off. Θέλουμε τη συμπαράσταση και τη στήριξη του κόσμου. Mm-hmm. Θέλουμε μια γεμάτη μίκρα έτσι ώστε να πάρουμε δύναμη στις δύσκολες συνθήκες του αυριανού αγώνα, γιατί σίγουρα ο αυριανός αγώνας είναι ένας δύσκολος αγώνας. Παρόλο που έχουμε παίξει 10 παιχνίδια στην έδρα μας νίκες, μία ήταν μόνο τον Ολυμπιακό, το αυριανό παιχνίδι θα είναι διαφορετικό παιχνίδι για μας. Θέλουμε να κερδίσουμε. Η Κηφισιά έχει μια πάρα πολύ καλή ομάδα. Την έχουμε αντιμετωπίσει σχετικά πρόσφατα. Ξέρουμε τα δυνατά σημεία και καλό τον κόσμο μαζί μας να βγάλουμε γούστα μέσα στο γήπεδό μας. Θυμάμαι, τώρα που λες για γούστα Κώστα, θυμάμαι και δική σου ατάκα αλλά και των υπολείπων έτσι, πιο έμπειρων παιδιών, όπως του Λάμπη, όπως του Τόλι. Κυρίως τη δική σου ατάκα όταν επέστρεψε στον Ηρακλή φέτος, να λες ότι είμαστε παίχτες που αποτελούμε μια ομάδα που θέλουμε τα μεγάλα μάτς. Που διψάμε για τα μεγάλα μάτς, που παίζουμε καλύτερα στα μεγάλα μάτς, που τα δίνουμε όλα στα μεγάλα μάτς, πόσο μάλλον όταν έχουμε και αυτόν τον κόσμο μπροστά μας. Το αυριανό είναι ένα τέτοιο μεγάλο μάτς, έτσι, γιατί όλοι οι κόποι σας της χρονιάς που σας έφεραν στην τετράδα, θέλετε να τους κάνετε, να τους δώσετε συνέχεια, γιατί αυτός που μπαίνει στην τετράδα δεν μπαίνει μόνο στην κανονική διάρκεια, πρέπει να μπει και μέσα στο play-off για να πάρει και το ευρωπαϊκό εισιτήριο. Από αύριο όλα τα μάτια μας είναι τελικούς. Είτε είναι πρωτάθλημα, είναι τα μεγάλα μάτς που περιμένατε και θέλατε, έτσι. Γι' αυτό ήρθαμε στον Ηρακλή, γι' αυτό θέλαμε όλη τη χρονιά, παλεύαμε και εμείς και οι διοίκησης και ο κόσμος για να έχουμε το πλεονέκτημα έδρας. Είναι μεγάλο μάτς, είναι το πρώτο βήμα για να μπούμε στην τετράδα. Είμαστε καλά προετοιμασμένοι, όλα τα παιδιά έχουν καλή ψυχολογία, έχουμε δουλέψει καλά. Θεωρώ ότι με τις πάσεις του κόσμου θα βγάλουμε γούστα και αύριο. Γιατί έχουμε προστατεύσει πάρα πολύ καλά τη μικρά φέτος. Σωστά. Δεν βρίσκω τον λόγο να μην το κάνουμε και αύριο. Εγώ να τονίσω ότι υπάρχει και πολύ σημαντική, θα είναι μάλλον πολύ σημαντική και οικονομική βοήθεια για το τμήμα, μιας και το αναφέρει ο Κώστας για γεμάτη μίκρα και έχει απόλυτα δίκιο, γιατί μην ξεχνάμε ότι έχουμε έξοδα, έχουμε Final Four στη Ρόδο, έχουμε πολλές υποχρεώσεις που πρέπει η ομάδα να είναι σωστή σε όλες αυτές, γι' αυτό και χρειάζονται και τα κομμένα εισιτήρια για την αυριανή μάχη. Είναι ένα παιχνίδι, Κώστα, που μπαίνετε σε μια διαφορετική διαδικασία, γιατί εδώ δεν χρειάζονται, δεν υπάρχουν λάθη, έτσι, τα λάθη, να το πω αλλιώς, δεν συγχωρούνται. Άλλο είναι το να παίξεις ένα μάτς και να το χάσεις στην κανονική διάρκεια και μετά να έχεις 3-4-5 αγωνιστικές που λες ότι το διορθώνω, και άλλο ένα παιχνίδι. Συμφωνώ. Απλώς αυτή είναι μια σειρά αγώνων με την ίδια ομάδα. Στις δύο νίκες. Ναι. Θέλουμε να κάνουμε το 1-0 αύριο, έτσι ώστε να δείξουμε ποιος είναι το αφεντικός αυτή τη σειρά. Δίκαια είμαστε πιο πάνω στην βαθμολογία από την Κηφισιά. Όλη τη χρονιά, όταν σε ένα μαραθώνιο 22 αγώνων είσαι παραπάνω στην βαθμολογία, σημαίνει ότι δίκαια κατέλαβες αυτή τη θέση. Mm-hmm. Αυτό θέλουμε να το πιστοποιήσουμε και αύριο. Ότι είμαστε καλύτερη ομάδα από την Κηφισιά. Όπως ξανά είπα, δεν θα είναι εύκολος αγώνας. Η Κηφισιά είναι μια καλή ομάδα, πολύ καλή ομάδα. Που και αυτή δεν θα έρθει για τουρισμό αύριο. Θα έρθει να πάρει κάτι από το παιχνίδι. Έτσι ακριβώς. Και το άλλο μάτς είναι... με κανέναν λόγο, ναι. Με κανέναν λόγο δεν πρέπει να την αφήσουμε να αναπνεύσει αύριο. Από τον πρώτο πόντο πρέπει να μπούμε σαν να μην υπάρχει αύριο. Και να το ξαναπούμε ότι μετράνε οι νίκες, έτσι, δεν μετράνε τα σετ. Εδώ χρειάζεται υπομονή. Γιατί και το 3-2 είναι νίκη. Δεν μας ενδιαφέρει, δεν θα λήξει 3-0, δεν θα λήξει 3-1. Δεν χάνεις βαθμό. Είναι μέσα έξω τα μάτς, είναι στις δύο νίκες. Αυτό έχει τη μεγαλύτερη σημασία. Και φαντάζομαι και εσείς δεν δίνετε σημασία στο σκορ, έτσι, παρά μόνο στη νίκη. Η νίκη, αύριο θέλουμε νίκη, αλλά όπως είπα και πριν, θέλουμε να μπούμε δυνατά. Θέλουμε να τελειώσουμε το βαρύνο μάτσο πιο γρήγορα. Mm-hmm.
για να δείξουμε ποιος είναι το αφεντικό σε αυτή τη σειρά, να μην δώσουμε κανένα δικαίωμα στην Κηφισιά να πιστέψει ότι μπορεί να μας κάνει τη ζημιά. Κώστα, επειδή η προηγούμενη εβδομάδα είχατε θέματα από την άποψη ότι λόγω του Πανελληνίου Πρωταθλήματος εφήβων έλειπε ο Λάμπης, έλειπε ο Τσιουμάκας, έλειπε ο Μπουράκης, δεν προπονηθήκατε όπως θέλατε και νομίζω αυτό βγήκε στο παιχνίδι με τον ΠΑΟΚ. Η ομάδα δεν είχε τις αντοχές και τις δυνάμεις. Τώρα αυτή η εβδομάδα κύλησε πολύ καλύτερα με την προετοιμασία. Εντάξει, αυτά τώρα είναι όλες οι δικαιολογίες. Εγώ δεν στέκομαι σε δικαιολογίες. Τα παιδιά σε χαρακτήρα έπρεπε να πάνε να πάρουν το τρόπαιο μαζί με τον coach και το πήρανε. Από εκεί και πέρα, εμείς κοιτάμε το αυριανό παιχνίδι. Έχει περάσει το παιχνίδι με τον ΠΑΟΚ. Σίγουρα δεν είμαστε αυτοί που έπρεπε να είμαστε μέσα στο γήπεδο. Αλλά όπως είπα, η ομάδα είναι καλά προετοιμασμένη, είναι καλά ψυχολογικά. Έχει πετύχει αυτό που, για το οποίο χτίστηκε το καλοκαίρι, να μπει στα playoff και όσο πιο ψηλά γίνεται. Απλώς τώρα να χαρούμε το παιχνίδι. Να τα δώσουμε όλα για να ξαναβγάλουμε τον Ηρακλή στην Ευρώπη, γιατί ο Ηρακλής εκεί άνοιξε στην Ευρώπη. Σε ψηλά στρώματα. Έτσι ακριβώς. Και επειδή από εδώ και πέρα αυτά τα παιχνίδια είναι όντως μεγάλα, με τη φάση των play-off με την Κηφισιά και με το Final Four που ακολουθεί 20 και 21, φαντάζομαι τα σκέφτεσαι πολύ περισσότερο πλέον στο μυαλό σου έρχονται, έτσι. Και αναμνήσεις του πρόσφατου παρελθόντος, γιατί και εσύ είσαι από τους αθλητές που σήκωσαν κούπες με τη φανέλα του Ηρακλή. Κοίταξε, ο στόχος είναι αυτός. Αυτό ήρθαμε για να ξαναγάμε τον Ηρακλή μεγάλο, να παίζει ημιτελικούς, τελικούς και γιατί όχι να πάρει και κούπες στο άμεσο μέλλον. Βήμα-βήμα, χρονιά με τη χρονιά, να ξαναγάμε τον Ηρακλή μεγάλο. Αυτός είναι ο στόχος. Ραντεβού αύριο στο γήπεδο και καλή επιτυχία. Ευχαριστούμε πολύ. Να σε όλοι καλά, το γήπεδο, αύριο, παιδιά. Έτσι, έτσι, να σε καλά. Αυτό το μήνυμα και από τον αρχηγό, τον Κώστα Προύσαλη, αύριο στις 6, να ξέρετε ότι δεν έχουμε ώρα για μπλε. Αλλά έχουμε ώρα για Ευρώπη, γιατί θα μεταφερθούμε, θα περιγράψουμε το μάτς κανονικά, είναι σπουδαίο παιχνίδι για λογαριασμό του Λίμπερο 107,4. Θα περιγράψουμε το παιχνίδι, κόλλα 5, είσαι ωραίος, στις 6 απέναντι στην Κηφισιά στη Μίκρα και έχω εδώ μια φάτσα τώρα, εδώ έχω μια φάτσα που έχει έρθει μαζί με τη μαμά και φέρανε τρόφιμα για την αρρωγή της Θεσσαλονίκης. Τι έγινε ρε Μούτρο? Όλα καλά. Όλα εντάξει? Θα μας πεις πώς σε λένε, άντε εγώ ξέρω, ο κόσμος να μην μάθει. Με λένε Αλέξανδρο, τι το νόημα. Τι το νόημα? Εμένα πώς με λένε? Γιώργο Ματζούκι. Πώς με φώναζες όταν ήσουν μικρός? Ματζουκάκι. Αλλιώς? Ματζούκι. Ιαπωνέζο που με έχεις κάνει, Μαζούκι που με έλεγες? Άνια, Μαγιούκο. Το θυμάσαι? Μαγιούκο. Ο Μαζούκος, ο Μαζούκης. Και έφερες τρόφιμα με τη μαμά? Γεια. Αυτός. Γεια. Τι ωραία. Πόσο χρόνο είσαι, Αλεξάνδρε? 9. 9. Πω, δεν θα βγάλω άκρη σήμερα. Γεια, yeah, μου λέει, 9 μου λέει. Καμιά άλλη γλώσσα? Περίμενε. Ελληνικά, αγγλικά? Hello. Hello, αυτό αγγλικά ρε, άλλη γλώσσα λέμε. Άλλη λες? Ναι, άλλη. Περίμενε. Τι φέρατε, κονσέρβες, λάδια, τι φέρατε? Φέραμε κονσέρβες. Κονφλέικς. Κονφλέικς, γάλα. Γάλα. Τώρα δεν ξέρω. Σ' αρέσει η καρέκλα που κουνιέσαι πέρα δόθε? Τι στο καλό, δεν ξέρω. Τι στο καλό. Τι στο κάνω. Δεν υπάρχει, είναι φοβερός. Η Νατάσα έστειλε μήνυμα. Καλή επιτυχία στον αρχηγό με όλη τη θετική ενέργεια σταλμένη. Ναι, αυτό που με ρωτάς για τηλεοπτική κάλυψη, για όσους ζούμε λέει μακριά, όχι, δεν υπάρχει τηλεοπτική κάλυψη, αλλά για εσάς που ζείτε μακριά, γι' αυτό θα πάω στο γήπεδο. Για να ακούτε τουλάχιστον μέσω ραδιοφώνου την εξέλιξη του αγώνα Ηρακλής Κηφισιά αύριο στις 6. Θα το ξαναλέω, είναι πάρα πολύ μεγάλη ανάγκη και για οικονομικούς λόγους να γεμίσει το γήπεδο. Η Κέλλη που είναι? Δεν τελείωσα ακόμα. Είμαι στον αέρα. Κέλλη, έλα να κλείσουμε, σε παρακαλώ. Θα βάλουμε έναν επίλογο. Αυτός είναι ο Αλέξανδρος. Γεια σας. Ο οποίος είναι γιο. Πώς είναι, γιο? Γιόλο. Έλα, κάτσε εδώ. Κάτσε εδώ. Λοιπόν, να πω την ανακοίνωση, δεν τη διάβασα όλη. Είπαμε κάποια κομμάτια με τον Νίκο τον Βαφιάδη. Να πω ότι την Τετάρτη 11 Απριλίου σε εγκαταστάσεις Μίκρας θα γίνει η κλασική ενημέρωση για τα οικονομικά του ποδοσφαιρικού τμήματος. Πρώτα Θεώ, στην επόμενη εβδομάδα θα είμαστε εκεί για να το καταγράψουμε. Λοιπόν, πρέπει να ολοκληρώσουμε. Είμαστε στις 8. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ όσους και όσες ήρθατε εδώ και ξέρεις τι μου άρεσε σήμερα, ότι είδα και νέες φάτσες. Ότι είδα και νέα πρόσωπα. Ότι... αυτό. Αν μην βάλω άλλο ότι. Μόνο αυτό. Θες να πω και άλλα ρε Μούτρο? Ναι. Πότε θα έρθεις να κάνουμε εκπομπή μαζί? Πού θες να ξέρει, η μάνα μου δεν με αφήνει. Ο καλύτερος είναι, δεν υπάρχει. Τον θέλω.
Στο Χρήστο. Εγώ γιατί δεν ακούω την Κέλλη. Τώρα την ακούω. Έλα Κέλλη, ξαναπέστο. Ναι, να δώσω λίγο ένα φιλί στο φίλο μου τον Χρήστο, ο οποίος έτυχε να μας ακούει, δεν ήταν ενήμερος και με πήρε τηλέφωνο. Γεια σου Χρήστο. Γεια σου Χρήστο. Εσένα εγώ μετά θα σε φάω. Οκ. Λέει. Είναι απίστευτο. Λοιπόν, ολοκληρώνουμε. Λοιπόν, ολοκληρώνουμε. Ευχαριστώ την Ηλιάνα, τη Δέσποινα, τα κορίτσια μας από την Αργή Θεσσαλονίκη. Ευχαριστούμε εμείς για ακόμα μια φορά. Θα ανανεώσουμε το ραντεβού μας εκεί κατά τα τέλη Απρίλη. Πολύ φιλή έχει πέσει. Πρωτομαγιές. Ναι, θα το. Για να το δούμε. Έχω δύο στόχους. Πρώτον, να καθιερωθεί. Αν και να ξέρω ότι αυτή είναι τέταρτη ή πέμπτη σεζόν που κάνουμε εκπομπές. Αλλά θέλω να το κάνουμε σε σταθερή βάση. Και επίσης θα βάλω στόχο ζωής να μην βλέπω τον Καβαδία. White. Λοιπόν. White. Να πούμε από τώρα ότι. Θέλω να γεμίσουν, Αλέξανδρέ μου, τόσες πολλές σακούλες που να. Δεν θα τις βάλουμε, αγόρι μου, πάνω στις σακούλες στη κονσόλα. Δεξιά και αριστερά δεν τις έχουμε. Θέλω να γεμίσουν την επόμενη φορά τόσο πολύ το στούντιο από σακούλες. Καλέ μου, Αλέξανδρε. Ναι. Μαζούκι. Yeah. Για να μην βλέπω τον Καβαδία. Θες να τον βλέπεις αυτόν εδώ απέναντι. No, bye, bye. Δεν υπάρχει, δεν είναι ο καλύτερος. Ο καλύτερος είναι. Τι, όχι τέτοια, δεν θέλουμε βία. Λοιπόν, κλείνουμε, Κέλλη μου. Λοιπόν, κλείνουμε. θα κλείσουμε. Όπως θες εσύ κλείσε. Να κλείσουμε λέγοντας ότι όλο το Μάιο θα συλλέγουμε τρόφιμα με σκοπό τέλη Μαΐου να δώσουμε τα γνωστά τρίμηνα πακέτα. Άρα θα υπάρχει πολύ μεγάλη ανάγκη, οπότε ίσως δώσουμε εκεί ένα ραντεβού. Κοντά στο Μάιο. Ναι, εκεί 10-15 Μαΐου. Μέσα για είμαι. Να κάνουμε κάτι δυνατό, είμαι γιατί μέσα. Θα χρειάζεται επί τρία. Είμαι μέσα. Όλα. Επί τρία και επί τέσσερα. Αυτό. Σας ευχαριστούμε όλους πάρα πολύ και όπως λέει ο φίλος μου ο Θανάσης, αντέχουμε κουφάλες. Έτσι ένα μήνυμα. Και ψάξτε να μας βρείτε, Αρρωγή Θεσσαλονίκη στο Facebook. Εγώ θα ξαναπώ εδώ, περίμενε το σκονάκι μου. Λοιπόν, να τα πω εγώ, θέλω να τα πεις εσύ. Λέγεται εσύ. Θέλεις. Λέγεται εσύ, λέγεται. Άντε καλά, συγγνώμη. Συγγνώμη, που έχω μπλέξει. 6932. Τι λέω. 6933-298-020. Ξαναλέω. 6933-298-020 και 6977-484-676. Η Αρρωγή Θεσσαλονίκης βρίσκεται η αποθήκη της η μεγάλη Επανομής 51 στην Καλαμαριά. Δεν πιστεύω να πας στην Επανομή. Έτσι. Επανομή, εγώ δεν πηγαίνω καν εκεί. Στην Καλαμαριά θα πας. Καλαμαριά, ούτε κάπου πηγαίνω. Και θα βάλετε και στο Facebook Αρρωγή Θεσσαλονίκης και θα μας βρείτε. Απλό κάντε πράγμα. Ένα like στη σελίδα μας για να βλέπετε και όλες τις δράσεις like. Μας. Και εγγραφή. Και εγγραφή. Μπράβο. Και τρόφιμα. Ναι, άντε ρίξε μια καλή νύχτα εδώ τώρα στο λαό που μας ακούει. Good night. Αυτό, θες να πεις κάτι άλλο. Τώρα που γυρίζει. Άντε bye. Άντε bye. Αυτά. Είμαστε άνετοι. Κάνε και ένα γιο. Γιόλο. Καλό βράδυ, να είστε καλά. Ευχαριστούμε πάρα ευχαριστούμε πολύ. Και καλό Πάσχα, καλή Ανάσταση σε όλους.